Εδώ λοιπόν βλέπουμε ένα κλασικό παράδειγμα του πώς λειτουργεί το SEO, το οποίο είναι ένα παράδειγμα από την ιστοσελίδα της Alphafrost, για την οποία είχα αναλάβει πριν ένα σύντομο χρονικό διάστημα να φτιάξω τα κείμενα της ιστοσελίδας με βάση το SEO. Για όσους δεν ξέρουν, SEO είναι το Search Engine Optimization, δηλαδή είναι ο τρόπος που η Google θα σε βγάλει στις πρώτες θέσεις για τον κόσμο που αναζητεί κάτι σχετικό με την επιχείρησή σου. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι ουσιαστικά κάτω από τα paid results, που είναι οι χορηγούμενες, είναι οι διαφημίσεις της Google, αυτά που έχει πληρώσει κάποια επιχείρηση για να την βγάλει πρώτη Google, κάτω από τα sponsored λοιπόν, έχει τα μέρη και μετά είναι η Alphafrost που είναι νούμερο 1 αποτέλεσμα. Άρα, όταν κάποιος πατήσει πλέον εξοπλισμός χορέκα, πρώτο αποτέλεσμα θα βγει η Alphafrost με το keyword που είχα στοχεύσει, που ήταν το εξοπλισμός χορέκα. Και έτσι τώρα, όποιος ψάχνει εξοπλισμό χορέκα και πατάει αυτό το keyword ή άλλα αντίστοιχα, φυσικά αυτό χτίζεται και σε βάθος χρόνου με την κατάλληλη αρθρογραφία, γιατί είναι πολύ σημαντικά τα άρθρα. Αλλά όποιος ψάχνει κάτι αντίστοιχο και θέλει να βρει εξοπλισμό χορέκα, θα βρίσκει την Alphafrost πρώτη. Και έτσι λειτουργεί το σωστό SEO, και αυτό είναι ακριβώς που κάνω τα τελευταία, δεν ξέρω κι εγώ πόσα χρόνια πια. Επομένως, όποιος θέλει η ιστοσελίδα να βγαίνει στις πρώτες αναζητήσεις στην Google, αυτό επειδή θέλει πάρα πολύ στρατηγική δομή και δεν είναι κάτι απλό, δεν είναι απλά να βάζουμε τις λέξεις κλειδιά στα τα παπάκια τη μία πίσω από την άλλη, έχει πάρα πολλή δουλειά από πίσω. Οπότε, όποιος θέλει να βγαίνει στη σελίδα του πρώτη στις αναζητήσεις στην Google, στις δικές τους λέξεις κλειδιά που αφορούν τη δική του επιχείρηση και τη δική του κατηγορία, τότε στείλει ένα DM.